Σήμερα θα σας δείξω την πλέξη βέργα. Η συγκεκριμένη πλέξη απαιτεί πολλαπλάσια του 3. Για το συγκεκριμένο δείγμα ξεκινήστε με 24 αλυσίδες. Για την πρώτη σειρά πηδάμε τις δύο πρώτες αλυσίδες και στην τρίτη πλέκουμε ένα άριχτο, μία αλυσίδα στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια ακριβώς αλυσίδα που κάναμε και το άριχτο. Πηδάμε τις δύο επόμενες αλυσίδες και στην επόμενη πλέκουμε ένα άριχτο, μία αλυσίδα στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια ακριβώς αλυσίδα. Συνεχίζουμε τη σειρά μας με τον ίδιο τρόπο, πηδώντας δηλαδή τις δύο επόμενες αλυσίδες και στην αμέσως επόμενη πλέκουμε ένα άριχτο, ρίχνουμε μία στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια ακριβώς αλυσίδα, μέχρι να φτάσουμε στις τρεις τελευταίες αλυσίδες, όπου θα σας δείξω και πώς κλείνουμε την πρώτη σειρά. Αφού έχουμε φτάσει στο τέλος, πηδάμε τις δύο επόμενες αλυσίδες και ερχόμαστε και πλέκουμε ένα άριχτο στην τελευταία αλυσίδα. Για να ξεκινήσουμε τη δεύτερη μας σειρά, ρίχνουμε μία αλυσίδα στον αέρα και γυρνάμε το πλεκτό μας. Πηδάμε την πρώτη θηλιά, το άριχτο δηλαδή της προηγούμενης σειράς και το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και ερχόμαστε και δουλεύουμε μέσα σε αυτό εδώ το κενό, δηλαδή στην αλυσίδα που ρίξαμε στον αέρα στην πρώτη μας σειρά. Πηδάμε την πρώτη, την δεύτερη και ερχόμαστε και πλέκουμε στο μικρό αυτό κενό ένα άριχτο, μία αλυσίδα στον αέρα και ένα ποδαράκι. Πηδάμε τώρα πάλι τις δύο επόμενες θηλιές, δηλαδή το άριχτο και το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς και δουλεύουμε πάλι στο κενό κάτω από την αλυσίδα της πρώτης σειράς, ένα άριχτο, μία αλυσίδα στον αέρα και ένα ποδαράκι. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, πηδώντας δηλαδή τις δύο επόμενες θηλιές και δουλεύοντας κάτω από την αλυσίδα της πρώτης μας σειράς ένα άριχτο, μία αλυσίδα στον αέρα και ένα ποδαράκι, μέχρι να φτάσουμε στο τέλος. Κλείνουμε τη δεύτερη μας σειρά δουλεύοντας ένα άριχτο στην τελευταία ακριβώς θηλιά μας. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να συνεχίσετε να επαναλαμβάνετε τη δεύτερη σας σειρά όσες φορές το απαιτεί το πλεκτό σας. Και αυτή ήταν η πλέξη βέργα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εάν ναι, μην παραλείψετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!